του στα λιμνά τριχωτά μπουτάκια του, ένιωσα σαν έφηβο κορίτσι που το έχει σκάσει από το σχολείο για να βγει ραντεβού με το αγόρι της επόμενης τάξης. Και απ' τη μια φοβάσαι, γιατί εκείνος ο πιο μεγάλος μπορεί εύκολα να σε ρίξει με τα παραμύθια του. Είναι και ο τρόμος μη σε δει κανένα μάτι και το μάθουν οι δικοί σου. Εκείνα τα χρόνια, ξέρεις, βάραγαν αλίπητα. Έχω φάει ξύλο εγώ από τη γιαγιά σου. Απ' την άλλη όμως, θέλεις τόσο πολύ να χαθείς τον ήχο της γκρέτζας αυτής της φωνής, που δεν σε νοιάζουν οι μελανιές που θα κουβαλάς την άλλη μέρα. Τι με κοιτάς έτσι? Υπήρχαν μέρες που δεν μπορούσα να εμφανιστώ στο σχολείο από τις βεριές που είχα φάει. Δεν το μετάνιωνα όμως. Σήμερα, την ώρα που μας μίλαγε ο Αντώνης για τις σπουδές του, κάτι για νομικά δεν είπε. Έπιασε τον εαυτό μου, έχει βάλει τα χέρια ανάμεσα στα πόδια και να τρίβει τις παλάμες μέχρι που είδε δρόσα. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχει ακόμα αυτό το αίσθημα? Όταν σηκώθηκε να φύγει, κατάλαβε ότι είχα σταματήσει από ώρα να σε κρατάω. Έτσι έκανες κανένα από τα απότομα τινάγματά σου, θα είχες βρεθεί κάτω. Κι όμως ήσουν ήρεμη. Τον κοίταγες βαθιά στα μάτια. Τι καταλάβαινες, μωράκι μου, Τίποτα. Δεν πειράζει. Σ' άρεσε όμως η φωνή του, Δεν σε ηρεμεί αυτή η άχνα. Είναι σχεδόν υπνοτική. Ούτε ένα γκου δεν έκανες όση ώρα μας μίλαγε. Φοβόσου μη διακόψει τις φράσεις που έβγαιναν χαμηλόφωνα από το στόμα του. Και έφτανα στα αυτιά μας σαν μουσική. Θλιμμένου συνθέτη που εκμυστηρεύεται στο πιάνο τον ανεκπλήρωτο έρωτά του. Αχ, έχεις ακούσει τη μάνα σου να μιλάει έτσι? Πού να την ακούσεις? Η ποίηση θέλει την πολυτέλεια της μελαγχολίας. Κι εγώ από τότε που σ' έκανα. Όχι αγάπη μου, όχι κοριτσάκι μου, δεν φταίς εσύ. Δεν φταίς εσύ. Απλώς δεν υπήρχε χρόνος. Ούτε για θλίψη. Από μια στιγμή στην άλλη μόνο μου. Με 2 παιδιά, εκ των οποίων το ένα. Τι να σου κάνει? Πού καιρός για ευαισθησίες. Ποίηση ήταν στιγμές που σταμάταγες να ουρλιάζεσαι και να κόπανας τα χέρια σου πάνω κάτω. Ήταν το ξέπνο γκου όταν σου σκούπιζε το ιδρωμένο σου μέτωπο μετά από μια κρίση. Το ναι που είπα στο γιατρό όταν με ρώτησε αν θέλω να σε κρατήσω. Δεν σε έβαλα στην αγκαλιά μου όταν γεννήθηκες. Παραξενεύτηκα. Αλλά ήμουν τόσο κουρασμένη από τους πόνους που δεν έδωσαν σημασία. Αποκοιμήθηκα. Άργησαν να έρθουν να με ενημερώσουν. Ο πατέρας σου δεν έχει εμφανιστεί. Κατάλαβα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ο γιατρός ήρθε μόνος του. Κάθισε δίπλα μου και μου πιάσε το χέρι σε ένδειξη συμπαράστασης. Το τράβηξε αμέσως και είπα κοφτά. Θέλω το μωρό μου. Δεν μου είχαν πει καν το φίλο σου. Λες και δεν έπαιζε ρόλο στην περίπτωσή σου. Είναι κορίτσι? Ρώτησε. Ναι, κατόρθωσε να ανέψει με κατεβασμένο το κεφάλι εκείνος. Θα πρέπει να αποφασίσεις αν θα το... Δεν χρειάζεται να σκεφτώ. Είχα γεννήσει εδώ και 1,5 μέρα και δεν είχα δει το μωρό μου. Ήθελα το μωρό μου, όπως και να το. Φυσικά δεν είχα πιστέψει λέξη από τις ακλαμάρες που μου είχα πει για την αναπηρία σου. Πού ήξεραν αυτοί? Είχα γεννήσει κι άλλο παιδί. Κανείς δεν μπορούσε να ξέρει καλύτερα από μένα αν είσαι καλά ή όχι. Μόλις άνοιξε ο γιατρός την πόρτα φεύγοντας, πρόλαβα να δω τον πατέρα σου απ' έξω, που προφανώς είχε ακούσει, να κουνάει αρνητικά το κεφάλι του. Οι αποφάσεις μας δεν είχαν συμπέσει. Δυστυχώς. Τον είχα χάσει πια. Δεν με νοιάζει.
Το μόνο που ήθελα ήταν να γλιτώσω σένα από τα χέρια αυτών που αρνιόντουσαν το δικαίωμά σου στη ζωή. Καλύτερα τώρα, παρά αργότερα που θα έχεις δεθεί μαζί του. Ήταν το επιχείρημα του γιατρού. Θα ανατρέφεις ένα επικίνδυνο πένθος. Ας είναι και για μια μέρα. Θέλω! Η αλήθεια είναι ότι δεν έδωσα χρόνο στον εαυτό μου να σκεφτεί τι σήμερα αυτό που είπε. Ούτε τι με περίμενε αργότερα. Η μόνη μου ανάγκη ήταν να βγεις από εκεί μέσα ζωντανή. Δεν έπρεπε να προδικάσω την τύχη σου. Δεν μπορούσα να ξέρω. Με τον άνθρωπο γίνονται θαύματα. Άντε να πεις αυτό το καθήκη τώρα. Ο κορδονότερ στην άσπρη του ρόμπα και σε θεωρούσε χαμένη υπόθεση ότι έχεις πατήσει τα 30. Και να φοβόμουν κάποτε μήπως σε χάσω. Τώρα μου έχει γίνει συνήθεια. Χωρίς φόβο δεν νιώθω ζωντανή. Επαναπαύομαι. Και αυτό με τρομάζει περισσότερο. Και στραβά να πάει κάτι από εδώ και πέρα, που να μην μπορώ να το αντιμετωπίσω. Έχω την ικανοποίηση ότι σε έφτασα μέχρι εδώ. Σε έκανα ολόκληρη γυναίκα. Έλα κοριτσάκι μου να σε βάλω για ύπνο. Φαγητό μετά, όταν σηκωθούμε, το χεράκι. Ωραία. Μπράβο το κοριτσάκι. Μπράβο το κορίτσι. Ήρεμο ύπνο, Θέλει ησυχία η μαμά. Για να σκεφτεί πώς θα γνωρίσουμε καλύτερα τον Αντώνη. Είναι μεγάλη τύχη που μπήκε στη ζωή μας αυτό το παιδί. Κοριτσάκι μου, σήμερα δέχτηκες το πρώτο σου φλερτ. Πόσο χρόνο να είναι, πού μένει εδώ στη γειτονιά, με ποιον μένει, έχει κοπέλα. Από αύριο θα κάνουμε τέτοια ώρα τη βόλτα μας, την ώρα που βγάζει και αυτό στο σκύλο του. Οι φιλίες θέλουν χρόνο για να πέσουν. Χρόνο και κουβέντα. Ο Αντώνης ήταν αυτός που μας πλησίασε, όχι εμείς. Κάτι σημαίνει αυτό. Μπορεί να μας έχει ξαναδεί πολλές φορές και να μην έβρισκε ευκαιρία να μας μιλήσει. Η προθυμία του να καθίσει μαζί μας ήταν περίεργη. Είμαι βέβαιη πως αν δεν χτύπαγε αυτός ο δαίμονας στην τσέπη του θα καθόταν παραπάνω μαζί μας. Μήπως να τον καλέσω για φαγητό κανένα βράδυ εδώ. Είναι νωρίς. Γιατί όχι, δεν είναι κακό. Κάτι μου λέει ότι δεν θα αρνηθεί.
κάνεις εκεί, πάλι ξάπλωσες. Σήκω γρήγορα. Δεν είπαμε να είσαι καλό κορίτσι σήμερα. Τι θες, να έρθει το παιδί και να σε βρει τέζα, να τον καλοπιάσουμε θέλουμε, όχι να τον διώξουμε. Κάτσε εκεί. Τι έπαθες μου λες, σε έπεινα, σε έτησα, τι άλλο θέλεις. Φαγητό είπαμε αργότερα όλοι μαζί, δεν θες. Έλα Διονυσία μου, έλα κοριτσάκι μου, το ξέρω ότι δεν έχεις συνηθίσει άλλον εκτός από μένα, όμως πρέπει να αλλάξει αυτό. Δεν θες να χτυπήσει αυτό το ρημαδιασμένο το κουδούνι από έναν άνθρωπο που να θέλει να δει τι κάνουμε. Θα πεθάνουμε βρε, θα πεθάνουμε και δεν θα μας πάρει χαμπάρι κανείς. Σαν τάφος ξεχασμένος έχουμε καταντήσει εδώ μέσα. Κατάλαβε πόσο σημαντική είναι η επίσκεψη του φίλου μας. Τι θες βρε μόνο πια. Θα σε κλείσω εκεί μέσα. Θα σε κλείσω εκεί μέσα και θα σου δώσω και το στόμα, μην σ' ακούμε. Δεν μου χαλάσεις τη βραδιά, κατάλαβες. Δεν θα σε αφήσω. Σκάσα βρε δαίμονα πια, σκάσα. Τι έκανε ο Χριστέ μου, την έκανα, είναι η ώρα που να ανέρχεται το παιδί μας. Έλα βρε Διονυσία μου, έλα κοριτσάκι μου, έλα αγάπη μου, έλα ηρέμησε. Έλα μωράκι μου, έλα, εντάξει, ηρέμησε, έλα κοριτσάκι. Έλα καλό μου, έλα σε παρακαλώ, ηρέμησε, έτσι αγάπη μου, έτσι, ηρέμησε. Έλα καλό μου, έλα. Έχει άγχος μωρέ το μωρό μου, έχει άγχος. Δεν χρειάζεται, θα δεις, μία κουκλίτσα θα σε κάνει η μαμά. Περιμένε να χτενιστούμε κιόλας. Έλα αγάπη μου, έλα. Δεν σε έχει δει ο Αντώνης με κατεβασμένα έτσι τα μαλάκια. Να δεις πόσο θα του αρέσουνε. Εδώ με αλογουγρά και με τριμμένα μακό σε βλέπει και να στατώνεται. Πόσο μάλλον έτσι περιποιημένη, σαν άγγελος. Αγάπη μου, πού θα έχει δει τέτοια αγνή ομορφιά, Θα τον μαγεύσεις κοριτσάκι μου, θα δεις. Έτσι αγάπη μου, γέλα καλό μου. Γέλα γλυκιά μου ομορφιά, γέλα. Να ετοιμαστεί λίγο η μανούλα να φτιαχτεί, Αχ, καημένη ουρανία. Μόλις τα βάσανα, καλά κρατιέσαι. Ήρθε. Καλώς το. Καλησπέρα. Καλησπέρα, συγγνώμη που άρχισα να ανοίξω. Πέρασε. Τι λέτε, εγώ συγγνώμη που ξαναχτύπησα. Εσύ πολύ καλά. Έπρεπε να σκεφτώ τι έκανα. Να το σκεφτείς. Απλώς από συνήθεια, Δεν ξέρετε. πειράζει. Νόμιζα δεν ακούστηκε και. Έλα.